Ναι. Άκου τώρα, αδερφέ. Για πες. Σε λίγες ώρες, σε πολύ λίγες ώρες, πάμε σε ανασχηματισμό. Όπα, ανασχηματισμό. Και όπως έλεγε ο μεγάλος Τζίμις Πανούσης, δηλαδή τι, φεύγει ο Γιώργος από τα τύμπανα, πηγαίνει στην κιθάρα και ο Νίκος από την κιθάρα πηγαίνει. Στον πάσο, στον πάσο. Και κάνει έτσι γύρα. Ναι. Αυτό είναι ανασχηματισμό. Αυτό είναι ανασχηματισμό. Αλλάζουμε θέσεις. Σκοτώθηκε να διαβάζει το τελευταίο διάστημα, έδωσε το τελευταίο του μάθημα. Αλήθεια, πήρε πτυχίο, πάμε για πτυχίο. Πάμε. Πάει για πτυχίο και έχει αρχίσει τώρα, ξέρεις, πηγαίνει σε όλα τα ξοκλήσια, μοναστήρια, ανάβει κεριά και όλα αυτά. Αυτό κάτι λαμπάδι σαν τον πόντι και τέτοια. Ναι. Σαν τον πόντι, δεν είναι και πολύ ψηλές, εντάξει. Εντάξει, δεν είναι ψηλές. Πάνω, βλέπεις ότι δεν είπα κουβέντα εγώ, να αυτός ο λιμοκοντόρος. Καλέσαμε την Δήμητρα την Κωνσταντούρου, κυρίες και κύριοι, από το Skype. Καλησπέρα, καλησπέρα. Δώσ' μας ρεπορτάζ και στην Κόρινθο, τι συμβαίνει. Καφετερίες γεμάτες, τα μπαρ το βράδυ γεμάτα. Κρίση δηλαδή και εκεί. Κρίση, κρισάρα. Σαν τη Θεσσαλονίκη. Όλοι στους δρόμους για την Έρτη είναι, έτσι. Έχετε εκεί πέρα ωραίες παραλίες, ωραίες θάλασσες. Βουτάτε. Ωραίες έχει, πάμε και βόλτα και με το σκάφος. Καταδύσεις, τέτοια πράγματα. Έτσι είναι, φίλε, και με το σκάφος λέει πάνε βόλτα. Γαμημένη κρίση να πούμε. Μας έχει ρημάξει αυτό το πράγμα, ναι. Ναι, πραγματικά. Ποιο σκάφος να μην τα σπάσω όλα, θα έρθω και καλά, δεν τρέπει. Μωρό μου, λέει μια φίλη μου στο δικό της, μωρό μου σήμερα δεν θα μείνω σπίτι, θα κοιμηθώ στον ξάδερφο. Ή αυτός που ποιο ξάδερφο. Δεν τον ξέρεις, είναι ένας ξάδερφος από το σώμα μιας φίλης μου. Λοιπόν, είναι η Γιώτα που λέτε και έχει 10 βρακιά. Η Γιώτα. Η Γιώτα. Γιατί δεν έχει 11. Τα πετάει τα βρακιά και αγοράζει 10 στριντ. Τι έχει τώρα η Γιώτα. Έλα, πες το. Έλα, πες το. Βρήκε γκόμενο. Απαπα, βρε το κοριτσιό. Αυτά είναι. Μπράβο, κοπέλα.